Λίγα και καλά. Τυχαία δύο μεγάλους καλλιτέχνες που μου έρχονται στο μυαλό μου που έχουν κάνει μεγάλη πορεία δισκογραφική και γενικότερα καριέρα τεράστια. Και θέλω να μου πεις ένα τραγούδι τους που πραγματικά το αγαπάς πολύ για κάποιο λόγο δικό σου. Ναι. Του Γιάννη Πάριου και της Μαρινέλλας. Τώρα κι εσύ. Ένα θα μου πεις από τον καθένα. Εύκολα, μου βάζεις πολύ. Αφού Μαρινέλλα είναι για μένα ό,τι καλύτερο έχει γεννηθεί, υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Πάτησα επάνω της πάρα πολύ. Τη μελέτησα πάρα πολύ. Τη θαυμάζω απεριόριστα για πολλούς λόγους. Και πιστεύω ότι είναι αυτό που λέμε. Είναι γεννημένη για αυτό ακριβώς που έχει κάνει. Ένα τραγούδι της που λατρεύω είναι το «Καμιά φορά». Είναι ένα πάρα πολύ ερωτικό, σημαντικό, αλλά όλα της τα τραγούδια. Απλά επειδή με ρωτάς για ένα, σου ξεχωρίζω. Γιάννης Πάριος. Με τον Γιάννη έχουμε δουλέψει μαζί και έτσι ξέρω και λίγο κάτι παραπάνω για εκείνον. Έχουμε δουλέψει πάρα πολύ ωραία. Ήταν μια χρονιά που όλα τα παιδιά τη θυμόμαστε και μας αρέσει. Είναι μεγάλος τραγουδιστής, έχει γράψει μεγάλη ιστορία. Μια εποχή τραγούδαγαμε πάρα πολύ έτσι αγάπη και πάθος, το φταίμε και οι δυο που ζούμε χώρια. Τώρα όμως η μεγάλη μου αγάπη του Γιάννη Πάριου είναι το Αγρίμι, το «Σε γυρεύω», σαν Αγρίμι τριγυρνώ. Είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Το έχεις περάσει καθόλου στο μαγαζί? Βέβαια. Λοιπόν, μετά τις διαφημίσεις θέλω να μου πεις μισό. Ολόκληρο και στο λέω κιόλας. Πάμε. Τι, γιατί κάτι μας χαιρετάνε. Τι λέτε, μισό λεπτό. Τι, φέρατε κι άλλο? Α, ναι, βέβαια. Ναι, βέβαια. Αυτό θα το δώσω εγώ. Τι είναι αυτό, καλέ? Αυτό. Καλέ, τα έχει όλα μέσα. Καλά, δεν τα είχες? Όχι, αυτό είναι δικό σου. Δικό μου. Δικό σου είναι αυτό. Γιατί... είναι αυτό... είναι αυτό που έλεγα πριν, ότι η Ελένη, με την Ελένη γνωριζόμαστε πριν ξεκινήσω εγώ να κάνω δίσκους, από τη Θεσσαλονίκη ακόμα, και έχουμε συνηθίσει να κάνουμε απονομές που είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα, γιατί τιμάμε τον κόσμο που έχει αγοράσει τους δίσκους, με ανθρώπους που μας αγαπούν, κάνουμε ένα έτσι σαν πάρτι κλπ. Αυτή τη φορά, επειδή έγινε έτσι και το ήθελα εγώ πάρα πολύ να γίνει έτσι, ήθελα να έχει κάτι από μένα να θυμάται, γιατί είναι από την πρώτη μέρα που τραγουδάω κοντά μου και έχει πέσει μέσα σε πάρα πολλά πράγματα. Σε πάρα πολλά. Και ξέρω ότι θα το βλέπει με αγάπη. Καλέ, δεν το πιστεύω. Θα έχω σπίτι μου δηλαδή εγώ δίσκους που θα έργω από κάτω το όνομά μου. Λες και έχω γράψει εγώ κανένα δύο τραγούδια. Όχι. Όχι. Ξέρεις τι γίνεται. Συμμετέχεις πάρα πολύ στην επιτυχία ενός τραγουδιστή. Με τον τρόπο το δικό σου. Με την επιθυμία τη δική σου, το κάνεις γιατί το θέλεις, δεν αναγκάζεις. Εσύ ιδίως δεν αναγκάζεσαι να κάνεις τίποτα επειδή σε ξέρω καλά. Και αυτό έχει αξία γιατί ό,τι έκανες, το έκανες γιατί το ήθελες να το κάνεις. Και έχει συμμετοχή στη δική μου διαδρομή. Οπότε για μένα είναι πολύ σημαντικό να το έχεις και να το βλέπεις και όταν γεράσουμε εκεί, ξέρεις, κάπου στα 90. Όχι εμείς, οι υπόλοιποι. Χρονικά, μόνο σε αριθμούς. Εμείς θα είμαστε έτσι αριθμούς. Πάλι, ναι. Τέλεια. Ελπίζω να είναι κι άλλα βέβαια, μην μείνει μόνο εδώ. Είσαι καλά, θα γεμίσουμε δίσκους. Τραγούδα εσύ και εγώ θα μαζεύω. Και να τα βλέπουμε εκεί και να μου λες, εδώ θυμάσαι, πόσο ήσουν? Σου λέω 17. 17 χρονών ήμουν εδώ. 16 κάπου. Και τότε εδώ πόσο ήσουν? 13. Έτσι. Πάμε σε διαφημίσεις. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, ευτυχισμένο το νέο έτος, το 2010. Δεν ξέρω πώς σας ακούγεται στα αυτιά, ακόμα δεν το έχω συνηθίσει το 10. Θέλω λίγο το χρόνο μου. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους και τα εδώ τους φίλους, συνάδελφους, συνεργάτες, γείτονες από το Κουσκούς, αλλά και τον Περικλή, τον Κώστα. Εμείς ευχαριστούμε. Στον κληρονόμο τι κάνεις, τι κληρονόμο? Είσαι παίκτης? Μάλιστα. Βέβαια. Βέβαια. Και είμαι λίγο έτσι περίεργο στοιχείο. Το φαντάζομαι. Λοιπόν, ευχαριστώ την Ατάσα που ήταν σήμερα κοντά μας να μας κάνει ποδαρικό, καλό ποδαρικό. Πάντα καλό ποδαρικό, με αγάπη. Την ορχήστρα. Τα αγόρια μου όλα. Δουλεύετε και ανήμερα. Βέβαια. Είπες πού? Είμαστε στο Βοτανικό με τον Νίκο τον Μακρόπουλο. Δόξα τω Θεώ, είναι όλα πάρα πολύ ωραία. Και σας περιμένουμε. Αν θέλετε. Έτσι. Πολύ. Σας περιμένουμε. Ναι, Νατάσα μου, θα το κανονίσουμε. Πάμε να κλείσουμε λοιπόν με το τραγούδι που μας έλεγες πριν τις διαφημίσεις. Ας μην κλείσω με δικό μου τραγούδι. Ω, γιατί δεν. Ναι. Πάμε, παιδιά. Σε γυρεύω, σε γυρεύω, θάλασσα μου, μέχρι χθες ήσουν κοντά μου. Σε γυρεύω
σε γυρεύω. Σαν το γέλιο σου έχω χάσει, μια καρδιά έχεις ξεχάσει. Σε γυρεύω, σε γυρεύω, σε γυρεύω. Από σένα προσφυγή άλλο δεν έχω. Σε γυρεύω, σε γυρεύω θάλασσα μου, μέχρι πες ήσουν κοντά μου. Σε γυρεύω. Σε βρω εγώ κι ο πόνος μου. Σε κρύβει η βραδιά, νιώθω τόση μοναξιά κι είμαι μόνος μου. Σε γυρεύω, σε γυρεύω θάλασσα μου, μέχρι χθες ήσουν κοντά μου. Σε γυρεύω.